Πολύ ωραία, ήθελα να κάνω ολόκληρη στροφή, αλλά βρίσκει η καρέκλα. Κάναμε ένα τέταρτο να φτιάξουμε το στούντιο, γιατί επειδή. Μια και κουνιέται, κάθε φορά που κουνιέται, κουνάει τα πάντα. Ωραία. Και είπε, αφού ξεκίνησε η εκπομπή και τα είχαμε βρει τόση ώρα, γιατί αυτό είναι ο λόγο που καθυστερούμε. Δεν ξέρω να κουνιέμαι άλλη μια φορά να το χαλάσω. Και το χάλασε, τα ανήκω, φίλο σου. Τέλο πάντων, δεν πειράζει. Τζαρά, το χάλασα πολύ. Το χάλασα. Ο Αλέξανδρος σα κάνει ό,τι θέλει. Μπράβο. Κάτσε. Α, όχι, εσύ πρέπει να. Εσύ πρέπει να. Ναι, ρε, εγώ φταίω, ρε. Εσύ που λέγει, εγώ φταίω. Να, παιδιά, δεν κουνιέται. Εντάξει, καλά. Θα πάμε στραβό, δεν πειράζει. Άμα καθόμαστε κι εμεί έτσι αγωνία, διαφεντήσιο. Καλό. Τι έγινε? Έχετε πατήσει πράσινο κουμπί, είχα πολύ καιρό να το πω και επειδή είμαι και πολύ άϊπνος σήμερα θα πάμε υπερένταση, έτσι σπίντα, δυνατά σήμερα. Ναι. Έχετε πατήσει πράσινο κουμπί με δική σας ευθύνη, είστε στην υπηρετική τηλεόραση του Open και βλέπετε αυτήν την εκπομπή υπερθέαμα, Bet Builders by Stoiximan, σε ένα επεισόδιο το οποίο, με το οποίο βασικά, ναι, ξεχρεώνουμε, φεύγει από πάνω μας το βάρος, σβήνουμε το γραμμάτιο, το προηγούμενο επεισόδιο. Το βίντεο με τον γνωστό, ναι, πρόεδρο εκεί πέρα που του λέει χρωστά, όχι, το κάνει έτσι. Όχι. Τι καλτήρα Ζήστε είναι αυτή. Απίστευτη καλτήρα. Στο προηγούμενο λοιπόν επεισόδιο, ναι, υπήρξε το πρώτο ξεχρέωμα γιατί έγινε μακροχρόνια, εκπομπή δηλαδή με μακροχρόνια, για το γύρο 2024, ναι, παράλληλα με τον τελικό του μπάσκετ. Αν δεν την έχετε δει, να τη δείτε. Ναι. Να τη δείτε γιατί. Αν δεν την έχετε δει, να τη δείτε. Τώρα γιατί ξεκινάει την Παρασκευή. Ξεκινάει. Mm. Και επειδή στοίχημα εκτός από το γύρο 2024 έχει αποκλειστική χορηγία για Ελλάδα και Κύπρο και στο Κόπα Αμέρικα. Βέβαια. Το οποίο. Επίσης θα πρέπει να πάμε. Να δούμε πότε θα κοιμηθούμε, βέβαια. Ναι, ναι. Γιατί ξεκινάει το πρόγραμμα. Είναι θέμα, αυτό. Η ώρα είναι θέμα. Για αυτόν τον λόγο, άλλη μία εκπομπή σε δοκιμασμένη συνταγή, με μπάσκετ δηλαδή και μακροχρόνια τη συγκεκριμένη διοργάνωση, ναι, του Κόπα Αμέρικα, ναι, είναι στο πιάτο έτοιμη για εσάς. Να ξεκινήσουμε πάντα με τον αρχηγό, τον ύψιστο, τον κορυφαίο, τον Google, με το ωραίο το μάτι. Βάζει το θέμα του. Ο οποίος είναι ο μόνος άνθρωπος που μπορεί να δώσει κάτι ποιοτικό σε αυτήν την εκπομπή. Αλήθεια. Πάμε αυτό να. Πάμε. Πάμε, let's go. Έχει έρθει ο γιος στο γραφείο, Ντανίκα. Ωραία. Για κάποιο λόγο τέλος πάντων το παιδί. Και κάποια στιγμή κάθεται στο διπλανό υπολογιστή το δικό μου. Ναι. Και βλέπει την επιφάνεια την εργασία στο ναι, υπολογιστή το δικό μου. Κοιτάει μία και κάνει αυτό το κλασικό το. Κοιτάω και. Ξανακοιτάω. Ναι. Λέει, τι έγινε. Α, και έχει το. Το φιλεράκι αυτό που βλέπετε. Κοσμεί και θα κοσμεί όσο το θέλει ο Δανίκας. Που δεν το θέλει βέβαια, να τον πιέσουμε. Την επιφάνεια εργασία. Το μόνο ποιοτικό στην επιφάνεια εργασία. Ισχύει. Το μόνο ποιοτικό. Δεν υπάρχει τίποτα. Για κοντά στην λοιπόν, Δανίκα ίσον μπάσκετ. Μπάσκετμπολ. Οι τελικοί συνεχίζονται. Ναι. Σήμερα υπάρχει η τέταρτη πράξη, θα λέγαμε. Ναι. Η σειρά των τελικών μεταφέρεται στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, στην έδρα του Ολυμπιακού. Τώρα. Ο οποίος θυμίζω. Ότι έχει ξεκινήσει τη διαδικασία με μειονέκτημα έδρας, έχει κάνει όμως το break στην έδρα του Παναθηναϊκού και πλέον μετά την νίκη την τελευταία του Παναθηναϊκού στην έδρα του στο ΆΚΑ, είμαστε στο 2-1. Εδώ είναι το ψωμί, παιδιά. Τι δίνει ο Δανίκας, για πες μας. Δεν θα το πιστέψετε. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, ναι, και ο σκηνοθέτης μας βλέπει επικράτηση του Ολυμπιακού και over 154,5 πόντι συνολικά στην αναμέτρηση και από τις δύο ομάδες. Δηλαδή. Το σκορ να ξεπεράσει, να φτάσει και να ξεπεράσει τους 155 πόντους. Συν να επικρατήσει ο Ολυμπιακός συνολικά στην αναμέτρηση. Νομίζω ότι εκφράζει και τους δυο μας. Σπανίως συμφωνούμε, αλλά εδώ τι? Αναγκαστικά συμφωνούμε ότι? Το σούπερ το οποίο έχει βγει από κάτω. Ναι. Αυτή η απορία ενδεχομένως να είναι και ένα ρητορικό ερώτημα. Δεν θα απαντηθεί. Ναι. Ο Δανίκας βγάζει πρωταθλητή, ναι, ή είναι αυτά τα γούρια τα γνωστά, τα παναθηναϊκά, τα δικά του, που απλά η εκπομπή τον σέβεται και τον τιμά και αυτόν τον λόγο πάει πάσο. Και δικαιώνεται. Ναι. Μίτσο, μπορείς να απαντήσεις. Τι να πω ρε παιδιά, το δείξανε δύο τελικοί. Όχι, τα δείξανε τρεις τελικοί. Δηλαδή, το δείξανε δύο τελικοί. Θεωρείς ότι ο Ολυμπιακός είναι και πολύ καλύτερος του Παναθηναϊκού, αν τον έχει καλά, στα μάτια σου. Εντάξει, πολύ καλύτερος. Είναι πολύ καλύτερος. Ωραία. Μάλιστα, κοίτα, να σου πω κάτι. Εγώ από ότι. Τι. Μου ακούστηκε πολύ σίγουρος. Δηλαδή ναι, τώρα, άλλες φορές που τον πιέζουμε. Ναι, το αφήνει. Το αστερίσκο τον αφήνει. Ναι, βγάζουμε γούρι. Τώρα εδώ πέρα, όντως διαβάζει, ναι, ότι ο Ολυμπιακός είναι καλύτερος σε αυτό το momentum, σε αυτή τη σειρά τελικών. Δεν εντάξει, είναι παράλογο. Είναι καλύτερος ο Ολυμπιακός. Ναι. Θα συμφωνήσω κι εγώ. Είναι καλύτερος. Δηλαδή, στα πρώτα δύο παιχνίδια ήταν καλύτερος okay, και νίξε δίκαια. Και χθες, που πάλι ο Παναθηναϊκός κατάφερε να χτίσει μια διαφορά 16 πόντων, είδε ότι ο Ολυμπιακός βρήκε τον τρόπο. Προχθές, όχι χθες. Και βρήκε τον τρόπο και επέστρεψε και ισοφάρισε και στο τέλος. Έφτασε κοντά, να πήρε και το προβάδισμα και θα μπορούσε να πάρει και τη νίκη. Όπως και να έχει. Λοιπόν, έχουμε φλιαρίσει γιατί μας αρέσει να αναλύουμε τα παιχνίδια με το δικό μας τρόπο. Δύστυχο, και από ό,τι φαίνεται, για να είστε και εσείς εδώ μαζί μας παρέα,
Τι να κάνουμε, σας αρέσει και εσάς. Okay. Μπορούμε να βοηθήσουμε okay, σε αυτό. Okay, ναι. Hey, Βίτσια είναι αυτά. Ναι. Τζένι. Ναι. Βεβαίως η Τζένι, άκουσε Βίτσια Τζένι σου λέει. Λοιπόν, ναι, μπασκετάκι. Η πρόταση του σκηνοθέτη, πριν την αναλύσουμε λίγο συγκεκριμένα με βάση το τι έχει δώσει, είναι να κερδίσει ο Ολυμπιακός, γκράου, ξερή νίκη, και να είναι πάνω από 154,5, δηλαδή από 55. 80-75. Ωραία. Έχει πειράξει το line, αν δεν κάνω λάθος. Το έχει πειράξει. Όχι. Τόσο χαμηλά είναι. Ωραία. Okay. Και εδώ η επιλογή τη Μιτσάρα είναι στο 3,20. Ναι. Παιδιά, σα δίνει κουφετάκι. Αν το πιστεύετε, η απόδοση που δίνει ο Μίτσος είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή το 3,20. Και από εκεί και πέρα τώρα, για να συζητήσουμε. Α, ξεκινήσω εγώ να λέμε εδώ τους πόντους. Τα τρία τελευταία παιχνίδια, δηλαδή η σειρά των τελικών, έχει τουλάχιστον 155 πόντους. Ναι. Άρα το over του Μίτσου. Αν πάμε στο ποιο είναι το μοτίβο των τελικών, μπορεί να επιβεβαιωθεί. Okay. Εντάξει. Ναι, okay. Εντάξει, ναι, οι πόντοι... Ορίστε. Στον Άσο, βλέπεις γκράου Άσο. Όχι γκράου Άσο, βλέπω. Δεν βλέπεις. Θα πήγαινες σε handicap, εσύ. Ναι. Mm. Νομίζω ότι θα... Δεν ξέρω. Να δώσω ένα εναλλακτικό, παρότι ο ύψιστος είναι ο ύψιστος και εμείς δεν τολμάμε να του πάμε κόντρα. Αυτή είναι η πρόταση της εκπομπής. Εγώ δίνω για την κόντρα περισσότερο. Δεν τολμάμε τώρα να κοντράρουμε και λέω στο καπάκι για την κόντρα. Τέλος πάντων, ως εναλλακτική επιλογή αυτής της πρότασης του Μίτσου, θα έδινα ένα συν 6,5 ή συν 5,5 στον Παναθηναϊκό. Που είναι εντελώς ευκολάκι. Στο 1,57, στο 1,67 εκεί είναι. Ναι. Τα ακούς? Ναι, εγώ βλέπω κλειστό, όχι κλειστό, βλέπω μικρή διαφορά. Γενικά όλοι οι τελικοί μικρή διαφορά έχουν. Δηλαδή και τώρα πάλι στο τέλος ξέφυγε και πήγε στους 7 πόντους. Εκείνες, 5-6 πόντους. Ήταν ικανή ο ένας, ήταν ικανή ο άλλος. Στο συν 5,5 Παναθηναϊκός, συν 6,5 διαπιστωμένο αυτό γιατί μας κάνετε πολύ καιρό παρέα και το βλέπετε και το βλέπουμε κι εμείς. Mm. Αλλά πέρα από αυτό, ναι. Το live της Τίχημαν σε τόσο μεγάλα παιχνίδια κάνει ακόμα μεγαλύτερη διαφορά για εμένα. Και επειδή συνήθως στο μπάσκετ, εκεί στο τρίτο δεκάλεπτο, έχουμε ζυγίσει τα πράγματα και πάμε να κοντράρουμε και να παίξουμε με handicap κάτι, εγώ λέω τη δική μου την οπτική. Ναι. Αυτή η αναμέτρηση. Είναι του Μισιόν, της αποστολής. Νομίζω ναι, βέβαια. Ναι. Έχει αποστολές. Όπως πάντα. Αποστολή της. Όπως πάντα. Ωραία. Δικαιώνεστε και τα λοιπά. Ναι, ωραία. Εντάξει. Είναι πολύ μεγάλο παιχνίδι τώρα αυτό. Είναι. Εμένα, εντάξει, το έχω ξαναπεί και πολλές φορές στο παρελθόν. Μου έχει κάτσει λίγο ότι θα βγει πρώτο σκόρερ ο Νάν σε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή πιστεύω ότι ήταν καλό στο παιχνίδι στο ΑΚΑ. Ήταν από τα πρώτα καλά παιχνίδια που έκανε στη σειρά. Το πρώτο νομίζω. Ναι, νομίζω και καλά. Βρήκε σκορ. Νομίζω ότι τώρα. Βρήκε καθοριστικό σκορ. Τώρα θα. Το έχει και στο πρώτο παιχνίδι. Είναι, επειδή είναι πολύ σημαντικό μάτς. Εντάξει, έχει βρει τρόπο Ολυμπιακός και τον έχει περιορίσει. Πολύ μεγάλο μάτς αυτό. Εντάξει. Να μην ξεφύγει. Αυτό είναι η ευχή μας. Δηλαδή, ναι. Μόνο για. Εξοαγωνιστικά. Μόνο για το αγωνιστικό να μιλάμε. Κτλ, κτλ. Ωραία. Ναι. Είπαμε για αποστολή. Αν κερδίσει ο Παναθηναϊκός. Αν κερδίσει ο Παναθηναϊκός την Παρασκευή. Έχουμε κι άλλο. Άρα, οριακά, χωρίς να παίρνουμε θέση, μην μας δικάσει κανένας, για να έχουμε κι άλλο, θα θέλαμε να πάει σε πέμπτη. Ναι, καλά, δεν το συζητάμε. Ναι. Εντάξει, άμα λέει τώρα για ένα Ολυμπιακό, είναι τι λέτε εσείς. Άμα δεν φεύγει εκτός ορίων το πράγμα, δεν θα φταίνει μαζί. Συλλάχνουμε το ψωμάκι να συζητάμε για μπασκετάκι. Ωραία είναι, ωραία είναι. Λοιπόν, Άσο, over 154,5 η πρόταση του Δανίκα, η οποία είναι στις πολλές επιλογές που έχει στοίχημα έτοιμη μόνη της, θα μπορούσε να γίνει και bet builder. Ξέρετε πλέον ότι είναι bet builder. Απόδοση 3,20. Τρομερό. Out of the box, ξεχωριστά, επιλογή που δίνω εγώ, συν 6,5 ή συν 5,5 στον Παναθηναϊκό, για να πάτε σε επιλογή απόδοση στα ευκολάκια, από το 1,60 μέχρι το 1,70. Και δωράκι ξένη. Ο οποίος δίνει. Αυτό που εγώ είπα scorer του match, πρώτο scorer Ναν. Ωραία. Είναι πάνω από το 2. Ναι. Αυτό που πες εσύ με το συν 6,5 μπορεί να συνδυαστεί με τους πόντους του Δημήτρη. Ναι, δηλαδή, βέβαια. Είναι δωρό βέβαια. Builder. Βέβαια. Ωραία. Να κρατήσουμε για την ισορροπία της εκπομπής, για να μην τον έχουμε τώρα και μας βαράει μετά την εκπομπή. Την επιλογή του Δανίκα τη βάζουμε στο παραλίμα. Είπαμε ποτέ, στην παρέα πάντα ο Δημήτρης. Ωραία. Εντάξει. Αυτά λοιπόν, το αναλύσαμε το μπασκετάκι. Ωραία. Να δούμε ματσάρα σήμερα και ευχόμαστε εμείς για τους κούρνους λόγους, μην παρεξηγείτε, να δούμε και επόμενο παιχνίδι. Ναι. Θα κλείσουμε την ενότητα αυτή και τώρα ήρθε η ώρα, μπαίνουμε σε περιβάλλον. Κόπα Αμέρικα. Let's go. Κόπα Αμέρικα, τι σημαίνει αυτό? Τι λέει, τι σημαίνει? Διοργάνωση, φοβερή και τρομερή για τους ξενύχτιδες. Α, ναι, πάει τόσο αργά, για πες. Ναι, είναι αργά τα μάτς. Πόσο δηλαδή, εντάξει, δύο, τώρα... τρεις. Και πιο πολύ, και τέσσερις έχει. Α, δηλαδή είναι περιγραφές Open Αθλητικό Τμήμα Αργεντινή Βασιλεία. Μπράβο, ναι, παλιά, ναι, παλιά. Χάρη σας. Όχι, και Κόπα Αμέρικα και τα λοιπά και τα λοιπά. Ναι, ναι, έχουμε κάνει, έχουμε κάνει. Εντάξει, πολύ ωραία διοργάνωση. Προσωπικά εγώ τη συμπαθώ λίγο παραπάνω. Πολύ βιρτουόζοι ποδοσφαιριστές.
Το Βραζιλία-Αργεντινή. Ξύλο δίχως αύριο. Πάρα πολύ. Κάποια η Ουρουγουάη, η οποία έχει αυτό το δυναμισμό και πάντα παραδοσιακά την έχει στο μυαλό σου. Εκτός και ακόμα και αν βασικά η φουρνιά του Σουάρες, του Καβάνη και όλων αυτών εδώ πέρα έχει χαιρετήσει. Ναι. Έχει κάποιες άλλες ομάδες όπως καμιά Κολομβία που δεν που την υπολογίζει. Κάνει κανένα μπαμ, κάνει χιλί που καθόλου πια τα προηγούμενα χρόνια. Πάντα. Εντάξει, όχι είναι ωραία διοργάνωση, αλλά λογικά τα δύο φαβορί θα είναι και αυτά που θα μας απασχολήσουν. Δηλαδή έτσι όπως έχει γίνει και η κλήρωση. Πιθανότατα ο τελικός φαίνεται στο βάθος να είναι Αργεντινή-Βραζιλία. Το μπράκετ δηλαδή. Το μπράκετ. Βέβαια. Επειδή μέχρι πρότεινα στο μπράκετ δεν ήμουν και πολύ. Εννοούν την διασταύρωση αυτήν εδώ πέρα πώς μπορείς να συναντηθείς. Ναι, ελληνιστή. Ναι, εντάξει. Αν βγουν πρώτοι στον όμιλό τους η Αργεντινή και η Βραζιλία. Η Αργεντινή έχει δύσκολο όμιλο, δεν είναι τόσο εύκολο. Ναι, δηλαδή, έχει σίγουρα πιο δύσκολο από τη Βραζιλία όσο είδα. Η Βραζιλία είναι πιο βατός. Αν βγουν πρώτοι στον όμιλό τους μπορούν να συναντηθούν μόνο στο τελικό. To the final. Δηλαδή. Okay. Αυτό που γίνεται συνήθως σχεδόν. Ναι. Είναι διοργάνωση η οποία για τον τρόπο που το έχουμε στο μυαλό μας θέλει λίγο παραπάνω διάβασμα. Να δεις, μπήκε στην αποστολή ο Σουάρες. Ήθελε λίγο ψάξιμο, δεν είμαστε βέβαιοι ότι μπήκε. Μπήκε. Okay. Και να δεις, η Βραζιλία έχει αυτά τα αστέρια. Η Αργεντινή που πήρε το Μουντιάλ, σε τι φάση είναι. Το ξέρεις για το Μέση πέντε πράγματα. Πρωταθλήτρια κόσμου. Ναι. Και πρωταθλήτρια και κάτω από το Κόπα Αμέρικα. Λοιπόν, για να μην βάζουμε τα παραπάνω τα δικά μας, απλά κάναμε μια εισαγωγή στο περιβάλλον Κόπα Αμέρικα. Ναι. Έχει η Στίχημαν ως αποκλειστικός χορηγός για Ελλάδα και Κύπρο το έχει τερματίσει. Δηλαδή, κουραστικά. Πολλές απειλογές. Ναι, μακροχρόνια. Όρεξη να έχεις, να κάτσεις, να μετράς και να συζητάς με φίλο. Θέλει απόγευμα σίγουρα. Και ενότητα και τα λοιπά. Και μακροχρόνια και αυτό. Ό,τι θέλει. Και πρώτης ομίλου και σκόρερ. Και... Εμείς θα πάμε λίγο πιο επιγραμματικά. Ναι. Λίγο μια γεύση για την κόντρα και μόνο. Να ξεκινήσουμε με τον νικητή διοργάνωσης. Πάμε. Ωραία. Νίκη της διοργάνωσης, δεν θα το πιστέψετε. Τι πιο σύνθες. Τι θα πει κανείς. Γύρισαμε δύο χρόνια πίσω. Την ίδια κουβέντα που είχαμε κάνει για το Μουντιάλ. Την κάνουμε και τώρα. Ο άνθρωπος δεν έβαλε μυαλό. Εντάξει, χάσαμε μια διοργάνωση. Δεν σημαίνει τώρα. Εμείς είμαστε το μεγάλο. Έβαλε μυαλό ο άνθρωπος. Φαβορί. Εμείς δεν είμαστε το φαβορί. Οπότε βλέπετε τις προτάσεις των δυο μας στο προσεχέ Κόπα Αμέρικα. Τι έχει διαλέξει, Εγώ δεν πάμε κοντρά. Λοιπόν, Αλέξανδρος επιλέγει την Αργεντινή. Την κάτοχο του τίτλου του Παγκοσμίου Κυπέλου. Και του Κόπα Αμέρικα. Ναι, σωστά. Και εγώ επιλέγω την Βραζιλία. Δεν έχει να κάνει μόνο με την προτίμηση που έχουμε γιατί τις αγαπάμε και τις ομάδες και είναι και οι ομάδες μας. Έχει να κάνει και με το ότι το βλέπουμε. Εντάξει, ναι. Μιλάμε για τα δύο μεγαλύτερα φαβορί της διοργάνωσης. Ναι, ξεκάθαρα. Η κάτοχος Αργεντινή είναι στο 2,80. Η Βραζιλία είναι το δεύτερο φαβορί με 3,30. Σωστός. Λίγο επιγραμματικά να πω ότι 7,5 Ουρουάη, τρίτη, Κολομβία, τέταρτη με 12. Και από εκεί και, πάμε Ηνωμένες Πολιτείες, Μεξικό, Εκουαδόρ, Χιλή, Περού. Εντάξει, και ανεβαίνει. Τη Ουρουάη. Ναι. Μου αρέσει για κάποιον που κυνηγάει τις πιο μεγάλες αποδόσεις και την έκπληξη. Okay. Δηλαδή είναι ψηλοστρωμένος ο δρόμος μέχρι τα ημιτελικά. Ωραία. Και εκεί πέφτει λογικά πάνω στη Βραζιλία. Επειδή σε αρρωστάκι με τα μακροχρόνια, να κάνω μια ερώτηση εγώ, καθαρά και μόνο για να πάρω μια απάντηση και για αυτούς που μας βλέπουν. Έχει λογική να ποντάρει κάποιος στον νικητή διοργάνωση, που είναι η κατηγορία που έχουμε επιλέξει εμείς, σε μια ομάδα την οποία τη βλέπει μακριά με βάση και τη διασταύρωση, παράδειγμα η Ουρουγουάη που μας είπες, για να θέλει να ποντάρει και στο κασάου της υπόθεσης. Νομίζω ότι η Ουρουγουάη έχει αυτό που λες. Ναι. Ωραία. Πιστεύω ότι θα βγει στον όμιλο της. Είναι και καλή ομάδα η Ουρουγουάη. Είναι συμπαθητική ομάδα. Και η Ουρουγουάη τώρα έχουμε εκτός από Παύλο Γκαρσία, έρχεται και ο προπονητής του Παναθηναϊκού. Βέβαια, όχι. Ο Ντιέγκο. Πήγα να πω Σιμεώνε, αλλά θα κάνω λάθος. Ναι, μακάρι να ήταν ο Ντιέγκο Σιμεώνε. Είναι ο Ντιέγκο. Diego Alonso. Diego Alonso. Α, Alonso. Diego Alonso. Και έχουμε και παίχτες. Έχουμε και εκεί παίχτες. Έχουμε τον κύριο Κάλλινς που είναι στην Εθνική Περού. Έχουμε τον κύριο Πινέδα που είναι στο Μεξικό. Πινεδάρα, εντάξει. Που μπήκε από τη στροφή. Γιατί το Μεξικό δεν παίζει Κόπα Αμέρικα. Έχουμε, ξεχνάω κανέναν. Έχει ψωμί. Για Ελλάδα, εντάξει, μπορεί να έχει και παραπάνω και σίγουρα μπορεί να ξεχνάμε. Βέβαια. Κύριο Σέσε. Σωστό. Είναι και Αργεντινή. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, νικητής διοργάνωσης είπαμε. Ναι. Ο κύριος διαλέγει την Αργεντινή στο 2-80. Εγώ διαλέγω τη Βραζιλία. Τα δύο πρώτα φαβορί είναι μία επιλογή. Να κάνω μια ερώτηση εγώ, παρότι δεν το έχουμε κάνει κατηγορία που την έχουμε ξεχωρίσει. Τι. Οι δυο μας, δηλαδή Αργεντινή και Βραζιλία, που μπορούμε με βάση και τα μπράκετ να προωθούμε στο τελικό, σε τι απόδοση. Θα σου δώσω όσο χρόνο θέλεις. Λίγο χρόνο. Ναι.
Σου δώσω πολύ λίγο χρόνο. Λοιπόν, για να τρέξουμε, για να μην βαριέστε και εσείς στην εκπομπή, όσο εσύ ψάχνεις την απόδοση, εμείς θα πάμε στο επόμενο που έχουμε ξεχωρίσει. Ναι. Το επόμενο, τι πιο σύνθεση θα πει κανείς, είναι ο πρώτος κόρος της διοργάνωσης. Καλά, φοβερό. Και Αλέξανδρος και Γρηγόρης έχουν κόντρα Τζένι. Καλά. Πρώτη φορά ξανά. Πρώτο κόρο λοιπόν του Copa America με βάση τις επιλογές τις πάρα πολλές που δίνει στοίχημαν. Εγώ λέω τον κύριο Βινίσιους. Παραμένω εγώ, ψηφίζω Βραζιλία και φιλώ και τη φανέλα έτσι. Ναι, εγώ. Και ο Αλέξανδρος ο Ξενικάκης. Ο Ξενικάκης ο Αλέξανδρος. Ναι. Επιλέγει μία μεξικέλευτη. Εντάξει, ναι, τώρα εγώ έβαλα πετρέλαιο πάνω, έριξα. Ναι. Έβαλα πετρέλαιο πάνω εδώ, έριξα πετρέλαιο μόνο μου, ενόπνευμα. Ναι, ναι, ναι. Και βάζω και φωτιά. Μίλησε η Λίβερπουλ, εξήγησε μας. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Λούγες, κοίτα, θα σου πω κάτι, θα σου πω κάτι. Ναι, δεν ψάχνω τώρα εντωμεταξύ, ναι, εντάξει. Ψάξε. Θα το βρω που θα πάει. Ωραία. Ο Βινίσιους, ναι, ως πρώτος σκόρερ, προσφέρεται σε απόδοση 5 και είναι η δεύτερη καλύτερη επιλογή. 5, Πρώτος είναι ο Μέση στο 4. Εγώ το έχω δει και λίγο παραπάνω, να ξέρεις. Και ο Νούνιες είναι στο 6 και είναι η τρίτη πιθανότητα, πιο πιθανή επιλογή. Εξήγησέ μας, απολογήσου, γιατί χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο και πηγαίνεις με τον Νούνιες. Κοίτα. Ναι, σου είπα ότι η Ουρουγουάη έχει εύκολο γενικά δρόμο μέχρι τα ημιτελικά. Βαράει πέναλτι. Δεν είμαι σίγουρος. Νομίζω όχι. Δεν ακούγεται τους φίλους του. Νομίζω όχι. Ναι. Νομίζω όχι, αλλά δεν είμαι και σίγουρος. Τώρα με πιάνεις αδιάβαστο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα μόνιμα αδιάβαστος. Θα σου πω αμέσως. Θα το ψάξω. Θα το ψάξω. Αλλά έχει. Όπως τον προηγούμενο το ψάξεις. Έχει εύκολο δρόμο στα ημιτελικά η Ουρουγουάη. Ναι. Και αποκλειστεί προκριθεί και έχει και το μικρό τελικό. Οπότε δεν θα έχει μάτς, λέω εγώ τώρα, λιγότερο. Ναι. Και για κάποιο λόγο, ο κύριος Νούνιες, ενώ με τη Λίβερπουλ, με την Ουρουγουάη ή Ουραγουάη, τα βάνει. Πάντως, αν δεν βάζει πέναλτι, αν δεν βαράει πέναλτι, όχι μόνο δεν βάζει, μάλλον δεν βαράει. Πηγαίνεις κόντρα στο φιλαράκι σου, στον κολλητό σου, στο φίλο, τον Γιάννη Λαδά, ο οποίος είναι πρώτος φαν αυτής εδώ της εκπομπής και να ξέρετε, ο πιο πιθανός καλεσμένος από τους φαν της εκπομπής να έρθει εδώ δεν πέρα. Δεν θα επιτρέψω να γίνει. Όχι, θα το επιτρέψω. Θα σε διώξω εγώ για να έρθει ο Γιάννης. Ωραία. Και σήμερα που μιλούσαμε μαζί το τηλέφωνο με τον Γιάννη. Βαράει πέναλτι. Ναι. Μου λέει, ποιο θα παίξει πρώτο σκόρερ. Του είπα εγώ για παράδειγμα για το Euro τον Μπέλιγχαμ. Μου λέει, είσαι αδιάβαστος. Του λέω, εγώ αδιάβαστος, Μου λέει, ναι. Μου λέει, δεν παίζουμε ποτέ πρώτο σκόρερ με παίκτη ο οποίος δεν βαράει πέναλτι. Σωστός. Ωραία, άρα δεν ακούς το φίλο. Συμφωνώ. Ωραία. Αλλά για κάποιο λόγο. Του έχει κάτσει. Μου έχει κάτσει η έμπνευση ότι ο κύριος Νταρβίνος είναι και σε φόρμα και γενικότερα με την Ουρουγουάη έχουμε πει ότι τα πηγαίνει καλά. Και είναι και σε φόρμα αυτή το τελευταίο διάστημα, αλλά και στα φιλικά της Ουρουγουάης. Δεν ξέρω τι βάζει. Ναι, τη βάζει. Ωραία. Οπότε... Βινίσιους στο 5, ναι. Νούνιες στο 6. Π.χ. ο Βινίσιους τώρα που είσαι εσύ. Αυτό πήγαινε να πω. Δεν με αυτό. Όχι. Εγώ είχα την αίσθηση του Βινίσιους, του πολυεργαλείου της Ευρώπης, που τους περνάει σαν σταματημένους και τη βάζει κιόλας. Με τη βάζει. Και μου είπε, έχει και δίκιο και με προβλημάτισε, αλλά εγώ επιμένω εκεί και εγώ στον τοίχο, ότι ο Βινίσιους δεν είναι τόσο σκόρερ με τη Βραζιλία. Ίσα-ίσα, το εντελώς αντίθετο. Δεν είναι, δεν τη βάζει. Άρα μάλλον ο Νούνιες είναι με την Ουρουγουάη, ο Βινίσιους δεν είναι με τη Βραζιλία. Αυτά τα περίεργα της ζωής. Ωραία ομάδα πάντως η Βραζιλία, έτσι. Πολύ ταλέντο, φίλε. Πολύ ταλέντο. Και πακετάει. Είναι και πακετά. Αυτό, ναι, είχε αυτή την υπόθεση την περίεργη, αλλά. Τι όλα τα δικαστήρια ίδια είναι. Ναι. Όλα τα δικαστήρια. Είχαμε την αίσθηση. Γι' αυτό λέω ότι θέλει διάβασμα το Copa America. Έχει ψωμί. Έχει ψωμί. Ναι. Και όρεξη να έχετε να μπαίνετε να βλέπετε και τα ματσάκια και αυτά και τα λοιπά. Και... Εντάξει, μια χαρά. Να δούμε και κάτι άλλο. Θα προλάβουμε. Να ξεχάσουμε. Καταρχάς, είπαμε ότι είναι πάρα πολλές οι επιλογές. Νικητής του ομίλου, το πού θα φτάσουν οι ομάδες, το τι θα γίνει με την κατάκτηση με τον τρόπο που είπαμε εμείς. Πάρα πολλά ειδικά πολλά. Με παίκτες, πάρα πολλά τα ειδικά είναι ατελείωτα. Τα ειδικά είναι ατελείωτα. Να πω κάτι άλλο που μου κάνει τρομερή εντύπωση. Έχει κατηγορία στα μακροχρόνια για το Copa America η στοίχημαν, όπως και στο Euro που το αναδείξαμε, με προσφορές. Και είναι οι σούπερ ενισχυμένες αποδόσεις. Και ξεχωρίσαμε με τον Άλεξ μία πραγματικά πάρα πολύ καλή επιλογή, την οποία δυστυχώς τώρα δεν τη βρίσκω μπροστά μου. Να ο Λιονέλ Μέση και ο Βινίσιους να έχουν από 3 και 2 ασίστ αντίστοιχα, 3 ο Μέση και 2 ο Βινίσιους, από 1,95 στο 2,20. Α, αυτά ήταν ενισχυμένα, Ναι, φίλε μου, κλείδωσα. Αυτό είναι το αγαπημένο με εμένα. Αλήθεια, δηλαδή, μπορεί να μην έχω βρει, μην έχω ψάξει σωστά. Το γράφω. Είναι το καλύτερό κάνει. Μου. Μου κάνει. 3 ασίστ ο Μέση, 2 ο Βινίσιους, ενισχυμένη απόδοση από τη Στοίχημαν, μακροχρόνιο 2,20. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραίο. Γενικότερα τα μακροχρόνια. Εντάξει. Έχει πολλά. Έχει πολλά και τα ενισχυμένες αποδόσεις. Πάρα πολλές. Και νομίζω ότι τα μακροχρόνια θα είναι και ωραία κατά τη διάρκεια της διοργάνωσης. Ναι. Το είπαμε και στο Euro, ότι μια ομάδα που τη βλέπετε να πηγαίνει μακριά μπορεί να ξεκινήσει και να μην κάνει καλό πρώτο παιχνίδι. Οπ, το χρηματιστήριο πέφτει προς τα κάτω. Και εκεί είστε εσείς που πιστεύετε και στο τέλος δικαιώνεστε. Και όσο περισσότερο ασχοληθεί κάποιος με τα μακροχρόνια,
μπαίνει περισσότερο και στο διάβασμα της διοργάνωσης, οπότε και στη φάση που εξελίσσεται δηλαδή το τουρνουά, ξέρει περισσότερα πράγματα και είναι λίγο πιο μοιημένος. Γιατί και όταν ξεκινήσει το τουρνουά πάλι, η στίχημα θα έχει πάρα πολλά μακροχρόνια πέρα από τον αλοκάρι σε μάτς που σου αρέσουν και θα δεις. Συμφωνώ. Ωραία. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Όχι. Okay. Όχι, πότε ξεκινάει? Γιατί εγώ νόμιζα τώρα την Παρασκευή ότι εγώ έτσι νόμιζα, είχα την εντύπωση ότι ξεκινάει μαζί, αλλά τελικά πηγαίνει την επόμενη εβδομάδα, παιδιά, το Copa America. Okay. Είναι λίγο πιο σύντομα από το Euro. Άρα τελειώνουν νομίζω μαζί. Τελειώνουν μαζί. Ναι, και εγώ το θυμάμαι αυτό. Εκεί 14 μήνα τελειώνει, ξεκινάει λοιπόν μια εβδομάδα μετά το Copa America από το Euro, την επόμενη εβδομάδα. Έχετε χρόνο να μπείτε να διαβάσετε. Να δείτε και την εκπομπή. Ναι. Επίσης να σας βοηθήσουμε. Και την επόμενη εβδομάδα, αφού ζεσταθούμε με το Euro. Η κατηγορία της στοίχημαν είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη, οπότε θέλει κάλεσμα. Ναι. Έχετε χρόνο μέχρι να ξεκινήσει και τη διοργάνωση στο Copa America, δηλαδή την επόμενη εβδομάδα, στο τέλος της επόμενης εβδομάδας, να ξαναδείτε και το επεισόδιο όσες φορές θέλετε και να διαλέξετε πράγματα που έχουμε κάνει εμείς. Από αυτά που είπαμε, μπορούμε να φτιάξουμε παρολί. Να βάζαμε. Τι, τους νικητές και τις μπάσκετ. Εγώ θα βάλω τον μπάσκετ του Δανίκα. Ναι. Και θα βάλω και την κατάκτηση της Βραζιλίας. Γιατί μου βάλε ψήλου στα χέρια για τον Βινίσιους. Και βάλε την Αργεντινή. Δύο παρολί ο καθένας. Όχι, εγώ δεν βάζω. Δεν τη βάζεις? Όχι. Ήθεσαι μούνιες? Δεν τη βάζεις. Δεν θα κάνεις παρολίες? Μόνο του. Όχι. Δεν θέλει παρολίες. Μόνο του. Μητσάρα. Παρέα. Παρέα. Λοιπόν, αυτά. Ναι, για αυτά. Νομίζω αυτό. Ναι, τι άλλο. Ετοιμαστείτε τώρα. Ξέρετε, θα έχουμε εκπομπούλες πολλές. Euro έρχεται. Εδώ θα είμαστε συχνά. Θα συζητάμε τα ματσάκια κτλ. Μην ξεχνάτε τα social media μας. Στο Instagram θέλουμε να μας κάνετε follow. Bet Builders by Stoiximan. Βλέπετε και κάτω το όνομα για να μπορέσετε να κάνετε follow. Και επίσης βλέπετε και το όνομα Bet κάτω Παύλα Builders στο TikTok και εκεί follow και εκεί μπορείτε να ζεσταθήκατε. Μπράβο. Και διαφορετικό περιεχόμενο. Μπράβο. Έχω την αίσθηση ότι πρέπει να δουλέψουμε λίγο παραπάνω. Καλά, γενικότερα συζητήσεις πρέπει να δουλέψουμε κάνουμε λίγο παραπάνω. Για TikTok με αφορμή τα εντάξει, και τα αλλά ζεστάθηκαν τα παιδιά. Μπράβο, βλέπω ότι στενώσατε εκεί. Ωραία. Θα έχουμε ωραία πράγματα και εκεί. Θα στηρίξουμε και εμείς. Οι πιστοί σημειώνονται. Αυτά, φιλιά. Άντε, ναι, γεια χαρά. Αντιώς.